Τώρα όπως είχαμε προαναγγείλει, να συνομιλήσουμε με τον κύριο Στέργιο Τζίντζιο από την Ελλήνων Συνέλευσης. Καλή σας μέρα καταρχάς κύριε Τζίντζιο. Καλή σας μέρα κύριε Σαμάντη, καλημέρα σε όλους τους ακροατές σας. Ναι, λοιπόν, υπάρχει μια συνάντηση πανελλήνια από ό,τι καταλαβαίνω στην Αθήνα της Ελλήνων Συνέλευσης. Θα μας πείτε και γι' αυτό τι ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Έτσι να κάνω μια αναθεώρηση όμως, μια ανασκόπηση το τι είναι η Ελλήνων Συνέλευσης. Κατά καιρούς βεβαίως, μάλλον κάθε φορά την εβδομάδα συζητούμε και με έναν υποψήφιο βουλευτή για διάφορα ζητήματα. Καλό είναι όμως έτσι να ξαναθυμηθούμε τι ακριβώς είναι η Ελλήνων Συνέλευσης. Ναι, κύριε Σαμάντη και αγαπητοί ακροατές, η Ελλήνων Συνέλευσης ως πολιτικός φορέας προέκυψε το 2015. Τον Σεπτέμβριο, στις 4 Σεπτεμβρίου, με την ιδρυτική της διακήρυξη, κατατεθειμένη καθώς και τις προγραμματικές της δηλώσεις, στον Άριο Πάγο, με αριθμό κατάθεση, αριθμό πρωτοκόλλου 6199. Η Ελλήνων Συνέλευσης, κύριε Σαμάντη, προέκυψε από την ανάγκη να υπερασπιστεί ένα όχημα το οποίο είναι νομικά άρτιο, νόμιμο, συνταγματικό όχημα, ούτως ώστε να μπορέσει το έθνος των Ελλήνων να προστατευτεί όσον αφορά τα συμφέροντα και τα δίκαιά του. Γιατί ο Αρτέμις Όρος, όταν έκανε την εμφάνισή του στα μάτια των Ελλήνων πολιτών το 2012, απευθύνθηκε απευθείας στους κρατεούς, απευθύνθηκε στους θεσμούς, στην κυβέρνηση τότε του Αντώνη του Σαμαρά, μετέπειτα και στου κυρίου Τσίπρα, και έκανε την πρόταση να μην μπούμε σε δεύτερο μνημόνιο, να μην υπογράψουμε δηλαδή μία τροποποίηση της Δανειακής Σύμβασης, η οποία έφτανε έως και 11% το επιτόκιο δανεισμού, και μάλιστα το μνημόνιο αυτό, το συμφωνητικό, το memorandum, προέβλεπε την παράδοση της εθνικής κυριαρχίας και τη δέσμευση της περιουσίας του δημοσίου για 99 χρόνια. Ήταν εξουθενωτική η όρη. Είχαμε ακούσει και τον συνταγματολόγο τότε, τον κύριο Κασιμάτη, ότι αυτή η όρη είναι αποικιοκρατική και δεν υπογράφονται ούτε με το πιστόλι στον κρόταφο. Έκανε λοιπόν τότε την πρόταση ο πρόεδρος μας, ο κύριος Αρτέμις Όρας, προς τους θεσμούς, ενημερώνοντας, κοινοποιώντας την πρόταση στον εισαγγελέα και στον πρόεδρο του Αρείου Πάγου. Επίσης κοινοποίησε στην κυβέρνηση του κυρίου Ομπάμα τότε, ενημέρωσε τους τρεις της Τρόικα και ενημέρωσε και τον πρόεδρο της Ρωσίας, τον κύριο Πούτιν. Αυτά είναι όλα κοινοποιούμενα, υπάρχουν αριθμοί πρωτοκόλλου κατάθεσης για να δώσει την δυνατότητα στους κρατεούς να επιλέξουν έναν δανεισμό 600 δισεκατομμυρίων με 0,5% επιτόκιο, και μάλιστα αυτό το 0,5% υπήρχε όρος μέσα, όπου θα ιδρυόταν μια εταιρεία η οποία θα εισέπρατε αυτό το 0,5% για να το χρησιμοποιήσει σε έργα κοινής ωφέλειας. Αυτή η πρόταση δεν εισακούστηκε ούτε από την τρικοματική Σαμαρά Βενιζέλου Κουβέλη, ούτε από την επόμενη κυβέρνηση του κυρίου Τσίπρα, διότι υπήρχαν δύο όροι. Λογιστικός έλεγχος του χρέους, για να μπορέσουμε όλοι να δούμε γιατί χρωστάμε, σε ποιον χρωστάμε, πόσα πραγματικά χρωστάμε, και εφόσον χρωστάμε να έχουμε τη δυνατότητα να αποπληρώσουμε για να βγούμε από αυτήν την κατάσταση τη δυσμενή. Στον κύριο Τσίπρα τον Μάιο του 2015 έκανε και την εξής πρόταση, να αρθούν και οι δύο όροι. Δηλαδή έκανε επίσημα πάλι με εξώδικη ενημέρωση, ενημερώνοντας πάλι τον εισαγγελέα και τον πρόεδρο του Αρείου Πάγου, να μπορέσουν να πάρουν τα χρήματα χωρίς όρους, αρκεί να μην υπογράψουν πάλι δανειακή σύμβαση με αυτούς τους μηχανισμούς, τους τρεις που λέγονται Τρόικα. Αυτό δεν έγινε, και έτσι προέκυψε η ανάγκη, εφόσον οι διοικούντες της χώρας ζέδρουν υπέρ των συμφερόντων των Ελλήνων πολιτών, του συνόλου, να δημιουργηθεί ένα όχημα
ένας πολιτικός φορέας ο οποίος θα εκπροσωπήσει και δεν θα αντιπροσωπεύσει. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, κύριε Σαμάντη, αυτό. Ο αντιπρόσωπος παίρνει ένα πληρεξούς αντιπροσώπου και μπορεί να υπογράψει σύμφωνα με τη δική του βούληση, ενώ ο εκπρόσωπος πρέπει να μεταφέρει την απόφαση του προσώπου, δηλαδή του συνόλου των Ελλήνων κύριε πολιτών. Κύριε Τσίντζιο, πριν προχωρήσετε, θα παρακαλούσε πολύ, επειδή για την πρόταση του Αρτέμι Σόρα, φαντάζομαι μιλάτε για τα 600 δις. Το μόνο. Όχι μόνο, αλλά ναι. Ναι, κατά κύριο λόγο. Για τα 600 δισεκατομμύρια. Ναι, ναι. Αυτό, όπως και εσείς το ζήσατε, το ακούσατε, λιδωρήθηκε, αμφισβητήθηκε. Γιατί τόσο πολύ αυτή η αμφισβήτηση? Προσέξτε, θεσμικά δεν υπάρχει αμφισβήτηση. Και τι θέλω να πω με αυτό? Μιλάω για αυτά που πέρασαν στον κόσμο με μέσα ενημέρωσης, ιστορίες κλπ. Κλπ. Αλλά πείτε μας για τη θεσμική πρώτα, γιατί έχει σημασία αυτό που έτσι θεσμικά λέτε δεν αμφισβητήθηκε. Όχι ποτέ. Τι θέλω να πω. Ναι. Λόγω του ότι συνέβη μία μηνυτήρια αναφορά από τον κύριο Γεωργιάδη, τον σημερινό Υπουργό Ανάπτυξης, και άλλους δύο ανθρώπους, η πολιτεία μήνυσε τον Αρτέμι Σόρα, ο εισαγγελέας δηλαδή μήνυσε τον Αρτέμι Σόρα και τον κάλεσε το 2013 στο δικαστήριο. Η 63, η απόφαση τότε, η 63-650 του 2013, αναφέρει ρητά και κατηγορηματικά ότι με βάση τα στοιχεία κτλ. Κτλ. Αποδείχθηκε ότι ο δεύτερος κατηγορούμενος, ο κύριος Σόρας, είναι δικαιούχος πληρεξουσίου, κάτοχος και πλήρης δικαιούχος πληρεξουσίου για την διαχείριση 600 δισεκατομμυρίων, τα οποία είναι σε 6 ισόποσα ομόλογα των 100 δις υποχρέωσης ΗΠΑ, Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Άρα αυτό δεν εφεσευλήθη τότε από την πολιτεία, δηλαδή δεν έκανε η πολιτεία έφεση για να πάει η απόφαση που ήταν πρωτοδίκως σε ένα πρωτοδίκαιο. Ναι. Δεν έγινε έφεση, γιατί τα στοιχεία ήταν αδιάσυστα και μάλιστα. Ήταν ισχύει η απόφαση, αφού δεν έγινε καμία έφεση, ισχύει η απόφαση αυτή. Και έχει σημασία να πούμε ότι ο εισαγγελέας κινήθηκε εναντίον των τριών που κάναν τη μηνυτήρια αναφορά και του κυρίου Γεωργιάδη με μήνυση για ψευδή καταμήνυση. Τόσο σημαντικά ήταν τα στοιχεία. Ο οποίος κύριος Γεωργιάδης μετέπειτα τον Αύγουστο του 2016 παρακαλούσε μέσα στη Βουλή να μην αρθεί η βουλευτική του ασυλία, όπως και έγινε. Τώρα, σε δεύτερο βαθμό, αν θέλετε ένα λεπτό να το τελειώσω, ναι, παρακαλώ. Υπάρχει άλλη μία μήνυση που κατέληξε στο δικαστήριο τον Νοέμβριο του 2017, όπου τι έγινε τότε. Προσπάθησαν να ξαναδικάσουν τα 600 δισεκατομμύρια και υπάρχει η 10-73-76 απόφαση όπου γράφει ρητά με πρόταση του εισαγγελέως ότι δεύτερη φορά δεν δύναται να δικαστεί ένας άνθρωπος για το ίδιο αδίκημα ή δεν το ζητήσει ο ίδιος. Το ξέρουν και οι πέτρες αυτό, εντάξει. Ακριβώς. Ναι. Και τρίτη φορά το 2019 σε μια δίκη παροδία με 6 κατηγορίες ο Αρτέμις Σόρας αθωώνεται για άλλη μια φορά για την κατάθεση των 600 δισεκατομμυρίων. Είναι η απόφαση, έχει σημασία να την δούμε, γιατί μπορεί κάποιος να θέλει να το ψάξει, εφετείο Αθηνών 50-77 του 2019, τριμελές κακουργημάτων, 50-77 του 2019, όπου αθωώνεται για άλλη μια φορά για την κατάθεση των 600 δισεκατομμυρίων. Οπότε υπάρχουν 3 δικαστικές αποφάσεις. Τώρα, πού βρίσκονται αυτά τα 600 δις, να πάμε στην ουσία, πού τύχει τους, πού είναι? Αυτός ο πλούτος είναι στη διάθεση της ελληνικής δημοκρατίας, που είναι διαχειριστής του έθνους των Ελλήνων, είναι η γενική κυβέρνηση, ο τίτλος της ελληνικής δημοκρατίας, είναι ανώνυμος εταιρεία, με καταχώρηση στον Edgar Results, με διεθνές αριθμό αναγνωρίσεως, International Check Number, 4-0-93-11-06. Αυτό είναι ανώνυμος εταιρεία. Αυτά τα χρήματα υπάρχουν στο όνομα των Ελλήνων πολιτών, στην κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία, σε τράπεζα που είναι αναγνωρισμένη από τα δικαστήρια της Ελλάδος, επίσημα,
είναι αναγνωρισμένα από την Τράπεζα της Ελλάδος, διότι ουδέποτε προέβη σε επίσημη ανακοίνωση για να το προσβάλλει σε μια τράπεζα στη Montreal Bank στο Οντάριο του Καναδά σε λογαριασμό που είναι άμεσα ρευστοποιήσιμος. Απλά επειδή, όπως ξεκίνησα, το κομματικό προσωπικό της χώρας δεν θέλει να ξεχρεώσει ο Έλληνας, γιατί αυτοί έρχονται να διαχειριστούν ένα χρέος. Αν ξεχρεώσει, δεν υπάρχει να διαχειριστούν χρέος, γιατί από το χρέος σήμερα κερδίζουν οι τράπεζες. Το χρέος είναι χρήμα. Αυτό είναι το οικονομικό δόγμα που επικρατεί σήμερα στον πλανήτη. Και αυτοί οι κομματικοί μηχανισμοί, δεν εννοώ μόνο τα κόμματα ως οργανισμούς, αλλά και τα φυσικά πρόσωπα που πλησιώνουν τα κόμματα. Η Νέα Δημοκρατία σήμερα, κοινοβουλευτική της ομάδα, χρωστάει στις τράπεζες περίπου 17 εκατομμύρια ευρώ ως φυσικά πρόσωπα. Ως σύνολο, ως μηχανισμός, χρωστάει πάνω από 220 εκατομμύρια ευρώ και πάνω από μισό εκατομμύριο ευρώ στη ΔΕΗ. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι υποχείρια, όλα αυτά τα κόμματα είναι υποχείρια του τραπεζικού συστήματος, και για το τραπεζικό σύστημα πρέπει να χρωστάς για να κερδίζουν αυτοί. Αν δεν χρωστάς, δεν έχουν από κάπου να κερδίσουν χρήματα. Αυτή η ανάγκη λοιπόν για να διεκδικηθεί αυτός ο πλούτος, γιατί υπάρχουν όλα τα αποδεικτικά στοιχεία ότι δεν θέλησαν οι διοικούντες μας να το χρησιμοποιήσουν προς όφελος των Ελλήνων πολιτών, προσπάθησαν με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, εξημέρωσης ή εξαπάτησης, τα οποία είναι άκρως δανειοδοτούμενα, χρωστάνε, δεν γνωρίζουν οι ίδιοι τι χρωστάν, είναι γνωστή η υπόθεση του ΔΟΛ με τον κύριο Ψυχάρη και τόσες άλλες. Το Μέγκα έκλεισε γιατί χρώσταγε, καθάρισε, το δώσαμε στο Μαρινάκι καθαρό. Αυτοί είναι όλοι χρεωμένοι. Ο κύριος Χατζηνικολάου χρωστάει πάνω από 600.000 ευρώ μόνο για τη Real News. Αυτά είναι επίσημα, δεν είναι κάτι το οποίο το λέω εγώ αυτή τη στιγμή. Και εξαναγκάστηκαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πάλι από το τραπεζικό σύστημα, με πλάτες του κομματικού καθεστώτος, να ρίξουν τόσο μεγάλη λάσπη για να μην πλαισιώσει ο κόσμος, οι Έλληνες πολίτες, αυτόν τον τεράστιο μηχανισμό, ο οποίος ήρθε για να απελευθερώσει τους Έλληνες. Και όχι μόνο να τους απελευθερώσει οικονομικά, να τους απελευθερώσει νοητικά. Να μπορέσει να αντιληφθεί ο άνθρωπος ότι η ιδιότητα, η κύρια ιδιότητα η οποία φέρει εκγενετής, είναι αυτή του πολίτη. Ο πολίτης έχει χρέος απέναντι στην πολιτεία. Πρέπει να την νιώσει δική του, ότι είναι το σπίτι του. Και πρέπει να την προστατέψει από οποιονδήποτε επιτίδιο καιροσκόπο επαγγελματίας εισαγωγικά πολιτικό. Θα πρέπει ο ίδιος να ασκήσει πολιτική, να γίνει ενεργός πολίτης. Γιατί διαφορετικά, με βάση τις κομματικές πρακτικές που εμπιστευθήκαμε, γιατί μπήκαμε σε μια κατάσταση πίστης, πιστέψαμε και δώσαμε την εμπιστοσύνη μας σε όλους αυτούς, με μια εναλλαγή ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, λίγο το ΚΚΕ στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια, από τα σπάργανα του ΚΚΕ βγήκε το ΣΥΡΙΖΑ, είναι όλοι οι μηχανισμοί οι ίδιοι. Έχουμε την κατάσταση αυτή η χώρα να έχει φτάσει προμνημονίων με βάση τα δικά τους δεδομένα να χρωστά 122% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος σύμφωνα με τα δικά τους, να έχουμε ξεπουλήσει όλον τον δημόσιο πλούτο, τρένα, λιμάνια, μαρίνες, αεροδρόμια, βασικές υποδομές της χώρας, εθνικές οδούς, και να καταλήγουμε να χρωστάμε μετά από 12 χρόνια μνημονιακής κατάστασης να χρωστάμε 185% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Άρα είναι άκρος επικίνδυνοι στη διαχείριση, δεν γνωρίζουν, και θα πρέπει ο ίδιος ο πολίτης, ο οποίος επιβιώνει σε αυτές τις αντίξωες συνθήκες, να δραστηριοποιηθεί και να συμμετάσχει στα κοινά. Κύριε Τζίζο, είπατε προηγουμένως οφείλει ο πολίτης να υποστηρίζει την πατρίδα του. Καλά το λέτε, αλλά πείτε το σήμερα σε οποιονδήποτε με όλα όσα συμβαίνουν. Κάψιμα στα ύψη. Δηλαδή ο Θεός να βάλει το χέρι του και πάει λέγοντας η μία αύξηση μετά την άλλη. Πού να μείνει μυαλό πλέον, καθαρό μυαλό στον πολίτη, όλα αυτά να καθίσει και να τα σκεφτεί. Ως προς την υποστήριξη προς την πατρίδα, πλέον υπάρχει και αυτή η αμφισβήτηση. Δεν ξέρω αν τον νιώθετε εσείς. Πάντως έξω ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Φυσικά. Είναι ακριβώς όπως το τοποθετήσατε. Ορθότερα δεν θα μπορούσα να το κάνω, κύριε Σαμάντη. Αλλά ταυτόχρονα είναι πολύ οξύμορο. Το εθνικό και πατριωτικό αίσθημα,
το οποίο πηγάζει στον Έλληνα αυτούσιο. Δηλαδή είναι αυτονόητο για τον Έλληνα ότι όταν θα απειληθεί το σπίτι του θα το προστατεύσει μέχρι τελευταία σταγόνα στο αίματός του. Αυτοί είμαστε, δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Επειδή είναι τόσο ισχυρό αυτό το αίσθημα, προσπαθήσανε χρόνια, εκατονταετίες με πολέμους να το διαλύσουν, αλλά δεν μπορούν, προσπαθήσαν να φορτώσουν τόσες πολλές υποχρεώσεις οι οποίες πηγάζουν υποτίθεται από το κράτος, όμως πηγάζουν από μια ιδιωτική εταιρεία που καπηλεύθηκε την κρατιότητα των πολιτών μέσα από εκλογικές διαδικασίες, λόγω αγνωσίας και παραπλάνησης των πολιτών, εκμεταλλεύτηκε και πιέζει τόσο πολύ, ούτως ώστε να συχαθεί ο πολίτης την ίδια του την πολιτεία. Να την απαρνηθεί και να σηκωθεί να φύγει από εδώ. Ή αυτοί που δεν φεύγουν να υποταχθούν ολοκληρωτικά μέσα από οικονομική αθέμαξη η οποία έχει φτάσει σε μέγιστο βαθμό. Να θυμίσω σε όλους ότι η χειρότερη μορφή βίας, η χειρότερη μορφή τρομοκρατίας είναι η φτωχοποίηση. Τότε ο άνθρωπος είναι ανίσχυρος και υποτάσσεται σε οποιαδήποτε προσταγή αυτού του οποίου έχει μεταδώσει τη δύναμή του. Γι' αυτό προέκυψε, κύριε Σαμάντη, αυτή πραγματικά η ανάγκη και γέννησε την ιδέα από χιλιάδες πολίτες, εδώ είναι το οξύμορο σε σχέση με τα κόμματα, ότι δεν βγήκε κάποιος, όπως είδαμε και σήμερα προχθές τον κύριο Κούβελα, ότι ιδρύει ο πολιτικό φορέα. Εμείς υπογράψαμε χιλιάδες άνθρωποι και δώσαμε εντολή στον Αρτέμι Σωρό, τον διορίσαμε, ήταν διορισμένος πλέον, είναι εκλεγμένος πρόεδρος του πολιτικού φορέα και όχι μόνο, τον διορίσαμε να εκτελέσει διαδικασία, να ιδρυθεί επιτέλους ένας πολιτικός φορέας ο οποίος θα πράξει υπέρ του δέοντος για το συμφέρον και το αδίκαια του Έλληνα πολίτη. Μάλιστα. Τώρα τι γίνεται στην Αθήνα, βλέπουμε μια κινητοποίηση μεγάλη. Τι ακριβώς συμβαίνει, μήπως πάμε για εκλογές, έχετε και εσείς τέτοια αυτά και πάτε να ετοιμαστείτε? Προσέξτε, κύριε Σαμάντη, εγώ ομιλών ως μέλος ενεργό της Ελλήνων Συνέλευσης από το 2015 τον Μάιο, κλείνω πλέον 7 χρόνια, δεν έχω πάψει να συμμετέχω σε έναν διαρκή, όπως το λένε οι ίδιοι, εγώ δεν μπορώ να το αναγνωρίσω έτσι, σε έναν διαρκή προεκλογικό αγώνα. Δηλαδή, για μένα προσωπικά και για τα μέλη της Ελλήνων Συνέλευσης που χρόνια τώρα προσπαθούν και πολεμούν ανιδιοτελώς, συμβάλλοντας με κόστος προσωπικό, το οποίο δεν το βλέπει κανείς, γιατί υπάρχει ο στόχος του συνόλου να μπορέσουμε να αφήσουμε στις επόμενες γενναίες μια πολιτεία υγιής, ασφαλής, με αυθονία για όλους, ανεξαιρέτως, είμαστε σε έναν αγώνα ζωής. Αυτός ο αγώνας δεν σταμάτησε, δεν ξεκίνησε μάλλον το 2019 προεκλογικά, έχει ξεκινήσει πριν την Ελλήνων Συνέλευση, από το 2012, με την Ελλήνων Συνέλευση από το 2015 και δεν έχει σταματήσει ούτε μία μέρα. Ναι, ναι. Είμαστε σε διαρκή κίνηση. Τώρα, το κάλεσμα αυτό με τι έχει να κάνει, για να τα πούμε, για να προλάβουμε κιόλας, γιατί βλέπω ο χρόνος μας λίγο μας πιέζει. Ναι. Ναι, υπάρχει ένα κάλεσμα του ίδιου του Πρόεδρου, του Αρτέμι Σώρα. Πολλοί κόσμος ρωτάει πολύ καιρό τώρα γιατί δεν εμφανίζεται, αλλά τις εμφανίσεις του Πρόεδρος μας τις έχει κάνει και το καθεστώς έδειξε ότι, και απέδειξε σε όλους ότι είναι διατεθειμένο μόνο να λασπολογήσει. Μετά από τόσο καιρό λοιπόν κάνει ένα δημόσιο κάλεσμα σε όλο τον κόσμο να έρθει να συνομιλήσουμε, να γνωριστούμε, θα έχει τη δυνατότητα όποιος θέλει να μιλήσει σοβαρά εφόσον το δηλώσει από πριν να κάνει και προσωπικό ραντεβού μαζί του να συζητήσουν σοβαρά θέματα και να γίνει ένας επαναπροσδιορισμός όσον αφορά για την ευθυγράμμιση της στρατηγικής του πολιτικού φορέα που στόχος και σκοπός του είναι μόνο η απελευθέρωση της Ελλάδος και των Ελλήνων. Θα γίνει ένας επαναπροσδιορισμός της στρατηγικής. Αντιλαμβάνεστε ότι οι συνθήκες απαιτούν η στρατηγική, ναι μεν ο στόχος και σκοπός είναι ίδιος, αλλά θα πρέπει να γίνει και ένας επαναπροσδιορισμός, κάποιες διορθωτικές ή κάποιες κινήσεις οι οποίες απαιτούνται με βάση την σημερινή πραγματικότητα και θα πλαισιωθεί
με ένα δρόμενο που θα θυμηθούμε όλοι ποιοι είμαστε, από πού καταγόμαστε και ποια είναι η φυσιολογία του ανθρώπου, και θα τελειώσουμε σε ένα συμπόσιο πλούσιο, όπου όπως πάντα συμβαίνει και συνέβαινε στις συνευρέσεις των Ελλήνων, για να μπορέσουμε όλοι να νιώσουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Θα δούμε την έδρα της Εσύλλαγου Νησίου με ένα τεράστιο μηχανολογικό εξοπλισμό, ο οποίος συμβαίνει για να είμαστε αυτόνομοι. Αυτά τα περισσότερα θα τα δούμε εκεί όσοι εμφανιστούν. Υπάρχουν λεωφορεία από όλη την Ελλάδα, εγώ μιλάω από την Κεντρική Μακεδονία, που θα ξεκινήσουν από τη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει το τηλέφωνο 2310-443-883, είναι τα κεντρικά γραφεία της Διοίκησης Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, 2310-443-883, όποιος θέλει να δηλώσει συμμετοχή, υπάρχει χώρος και θα δημιουργηθεί και άλλος, το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο, συνεχώς κλείνουμε και νέα λεωφορεία, και καλούμε όλους τους πολίτες να έλθουν να γνωρίσουν πραγματικά τι είναι η Ελλήνων Συνέλευσης. Δεν αρκεί 20 λεπτά να πούμε τι είναι η Ελλήνων Συνέλευσης, αλλά γίνεται μια προσπάθεια να αποτυπωθεί όσο το δυνατόν δικαιότερα. Όμως, η ουσία είναι ότι ό,τι έχει ακουστεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι τελείως ψευδές και αναλυθές, διότι εάν όλα αυτά ήταν αλήθεια, όλα τα διοικητικά συμβούλια των τοπικών οργανισμών θα ήσανται φυλακή. Και εγώ μιλώ και ως πρόεδρος του τοπικού οργανισμού Ελλήνων Συνέλευσης Σερών, και ως διορισμένος διευθυντής της Διοίκησης Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και ως Γενικός Γραμματέας Α του Πολιτικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Δεν έχει αποτυπωθεί ούτε μία φορά στο ελάχιστο, σε όλες τις ενημερώσεις που έχουμε κάνει, σε όλα τα πρωτοδικεία, σε όλες τις αγγελίες πρωτοδικών, ούτε μία φορά ότι πράττουμε άδικο. Στοχοποιήθηκε αυτός ο οποίος ξεκίνησε την διαδικασία ανάστασης του Έλληνα πολίτη για να επαναστατήσει νόμιμα, συντεταγμένα νομικά, με μια άρτια στρατηγική και έτσι όπως μόνο οι Έλληνες μπορούν. Τον Αρτέμις Ώρα. Μάλιστα. Γι' αυτό και τους καλούμε και από τις φελόξενες συχνότητες του σταθμού σας, κύριε Σαμάνδη, να έλθουν, να συνευρεθούμε και να μπορέσουν να αντιληφθούν τι ακριβώς σημαίνει. Μάλιστα. Κάπου εδώ τελειώσαμε, κύριε Τζέτζιο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλό μεσημέρι. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Σαμάνδη. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Να θυμούνται όλοι οι πολίτες ότι η δύναμη είναι στην ένωση των ίδιων των πολιτών. Αυτή είναι η δύναμή μας. Γεια σας. Να είστε καλά.